Εντάξει παιδιά, καλώς ήρθατε στο νέο Let's Play, ας το πούμε, στο παιχνίδι της Zonord. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος που πήρα το παιχνίδι. Ξεκινάμε... Είναι πρώτη φορά που το ανοίγω, καταρχήν, μόλις το εγκατέστησα. Θα ξεκινήσουμε μαζί το νέο παιχνίδι. Δεν έχω ιδέα, δεν έχω δει ούτε ένα βίντεο για το... Καλά ξέρω περί τίνος πρόκειται, έχω δει τα τρέιλερ, αλλά δεν ξέρω καθόλου... Συγγνώμη λίγο. Δεν ξέρω καθόλου περί τίνος πρόκειται μέσα στο παιχνίδι το πώς παίζεται το gameplay του. Ωραία, χωρίς άλλη καθυστέρηση ας πατήσουμε new game. Ας μην κάνουμε τους μάγκες, ας ξεκινήσουμε στο normal. Ας ανεβάσουμε και το brightness για να βλέπετε. Ok, accept. Δεν έχω προηγούμενο το save. Ok. Και ας ξεκινήσουμε λοιπόν στο άγνωστο. Ό,τι ξέρετε ξέρω. Καλά μπορεί να ξέρετε παραπάνω από μένα. Έπρεπε να ρυθμίσω πρώτα τους ήχους. The plague has taken so many and we must find a cure. When you are near, my heart is at peace. Emily and I will count the days until you return. Hurry home and bring good news. Okay, θα προσπαθήσω να βιαστώ λοιπόν. Δεν έχω και πολλά να πω αυτή τη στιγμή, για να δούμε. Πριν ξεκινήσουμε, για να δούμε λίγο τα options. Λοιπόν, normal graphics. Καλύτερα κάπως έτσι. Brightness, ναι. Να. Λοιπόν, δεν έχω ιδέα τι ακριβώς είναι αυτά. Red shadows off. Για να δούμε εδώ τι παίζει. Full screen on, vertical resolution. Πιστεύω ότι είμαστε μια χαρά. Εντάξει, για να ξεκινήσουμε λοιπόν. Ναι, αυτό κάνω τώρα. Καλή φάση. A long way to bring bad news. The sailors say there's a curse on us. Black magic. Πάμε λοιπόν να πούμε τα κακά νέα από ό,τι φαίνεται για μαύρη μαγεία. Μιλάμε για πανούκλα. Κάτι λένε εδώ για μια θεραπεία. Και έχουμε πρόβλημα με τους αρουραίους. Okay. Μεγάλη καταστροφή. Τι είναι αυτό, Καρχαρίας, φάλαινα, φάλαινα. Wow. Πάμε πάνω. Καλή φάση. Λίγο τρομακτικό και πολύ θορυβόδες. Ας χαμηλώσουμε λοιπόν λίγο το παιχνίδι. Ή εμένα μου φαίνεται θορυβόδες, μάλλον πολύ δυνατό, ή μάλλον είναι. Ας το πάμε στο 50, είναι νομίζω καλά. Ας βάλουμε και υπότιτλους για όσους ψηλό καταλαβαίνετε ελληνικά και για όσους καταλαβαίνετε απόλυτα. All speeches. Ok. Και ας ξεκινήσουμε. Δεν ξέρω κατά πόσο χαμηλώσαν τώρα. The Empress will be waiting for your news, Corvo.
Okay. In the gazebo. Πώς βγαίνουμε από το πλοίο? Από εδώ. Είμαι λίγο χάζος. Και μπράβο μου. Το πρώτο μου fail. Ωραία, ξεκινάμε. Για να δούμε. Yes, I'm back. Galitza? Κρυφτό, θα παίζουμε τώρα. Φύγε ρε. Φύγε ρε. Φύγε, δεν έχω χρόνο. Left, shift, κλασικά. Ψωνάρες. Μεγάλου σφαίνιο μιλάμε. Α, δεν με νοιάζει. Οκ, φεύγω. Πάω να δω τη γυναίκα μου. Εσύ είσαι αγάπη μου. Α, είσαι συγκόμενα. Έλα εδώ, έλα εδώ. Μ' αρέσει. Τώρα κατάλαβα, οι δυο κοπελίτσες που μιλούσαν στην αρχή ήταν η κόρη και η γυναίκα. Πώς είσαι έτσι, Σύρι? Και αυτός πανούκλα θα έχει. Για πάμε να μιλήσουμε στην... πώς το κάνω αυτό? Ας τη δώσουμε λοιπόν το γράμμα. Ωραία, αυτό ήτανε. I hope that one of the other cities had dealt with this before, knew of some cure. This news is very bad. We're at the breaking point. Cowards. They're going to blockade us. They'll wait to see if the plague turns the city into a graveyard. Are you okay, mother? Όχου, πολύ μελό, φτάνει τους. Θα σκοτώσουμε κανέναν. Πού πήγανε, για. Οχ. Α, καλή φάση. Οπότε, τώρα σκοτώνουμε. Πού πήγε? Left control. Το block incoming, εντάξει, οκ. Okay. Πού πήγε, πού πήγε. Orvo, thank you. If you hadn't been here. Καλά τώρα. Γίνεται, παιδιά. Πάει. Okay, οπότε κυνηγάμε να βρούμε το κοριτσάκι. Εγώ ρε φίλε. Οπα.
Αυτές οι κολόφατσες εδώ μπροστά μας είναι οι προδότες. Καλά σε κόψα εδώ εσένα. Όπα, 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 φίλε. Okay. Και λογικά κάπου τώρα πρέπει να ξεκινήσει το παιχνίδι. Όχι. Και πάλι παιδιά, συγγνώμη αν δεν είμαι και ο καλύτερος στο παιχνίδι, αλλά όπως σας είπα και στην αρχή, είναι η πρώτη φορά που το παίζω. Για να δούμε. Τι είναι παιδιά, μου θυμίζει λίγο Black Ops αυτό. Άντε καλά. Με έκαψε από τα αριστερά από ό,τι φαίνεται. Θέλω να δω τα χέρια μου. Δεν με αφήνει να δω τα χέρια μου. Πού με έκαψε ο μαλάκας. Τι μου λες. Σοβαρά. Λύσε μου, τι θα σου πω. There was nothing personal in this, even though you almost sank our plans. But it turned out well. You were in the wrong place. Θα χαρώ να χώσω το σπαθί μες στη μούρη σου. Someone has to take the fall. Goodbye, Corvo. Goodbye. Take it back to yourself. Άντε πάρτε με να φύγω. Κάτι μου λέει ότι μέσα σε αυτό το πακέτο θα έχει, στο φαΐ θα έχει κάτι που θα με βοηθήσει να ξεφύγω. Μάλλον όχι. Α, κι όμως είχε. Ποιοι είμαστε, λέει, είναι αδιάφορο αυτή τη στιγμή. Πρέπει να ξέρεις ότι πιστεύουμε σε σένα. Εδώ είναι ένα κλειδί για το κελί σου. Αφού βγεις, πρέπει να κατευθυνθείς για το δωμάτιο ανάκρισης. Πάρε τα εκρηκτικά και βάλ τα στην πόρτα εξόδου, στην εξωτερική πόρτα τέλος πάντων. Όταν σκάσει η βόμβα τρέχα, make for the river, τρέχα προς το ποτάμι και προσπάθησε να χαθείς μέσα στους υπονόμους τέλος πάντων. Θα βρεις κάποια χρήσιμα εργαλεία, ναι. Ένας από τους φύλακες της φυλακής θα αφήσει ένα όπλο ακριβώς μπροστά στο κελί σου. Καλή τύχη, σε χρειαζόμαστε ζωντανό. And well for what's to come. And ζωντανό και καλά για ό,τι ακολουθεί. Φύγει ένας φίλος. Okay. Παίρνουμε το κλειδί. Το κλειδί, έλα. Ανοίγουμε. Ανοίγουμε, συγγνώμη. Εκεί. Ας πάρουμε από εδώ και τα λεφτά. Μπορεί να τα χρειαστούμε. Και τώρα. Οκ. Για να δούμε. Πώς θα την κάνουμε. Τα φώτα άραγε σβήνουνε. Ugh.
Okay. Πάμε να δούμε και ο άλλος τι είχε πάνω του, να τα πάρουμε όλα. Καλή φάση. Για να δούμε, έχει τίποτα εδώ. Τα σπα. Από ό,τι φαίνεται δεν μπορούμε να πάρουμε κάτι άλλο. Αυτό εδώ τι είναι. Πάρ' το, θα μπορεί να μας χρειαστεί. Όπλα. Okay. Άλλο σπαθί δεν χρειαζόμαστε. Ας ανοίγουμε εδώ πάνω. Αυτό τι είναι. Okay. Και άλλα όπλα. Ελπίζω να μην έχει όριο βάρους όπως το Skyrim. Θα το μετανιώσω που τα μαζεύω όλα. Okay. Τέλος πάντων, ναι, αλλά εγώ καμιά βόμβα δεν βλέπω πουθενά. Okay. Okay. Ένας φίλος μου είπε σήμερα για αυτό το παιχνίδι ότι πρέπει να είμαι stealth τύπος. Δεν είμαι και πολύ stealth τύπος και μάλλον το καταλάβατε. Προσπαθώ να πατήσω control αλλά δεν βλέπω να σκύβει κάπως. Okay. Για να δούμε εκεί κάτω τι γίνεται. Είναι κανένας? Δεν είναι τίποτα και κανένα. Συνεχίζουμε. Ωχ, τι ήταν αυτό? Okay. Αυτό ήταν το ηρωδέλα. Την πάτησα και ξοδεύω τις σφαίρες μου αδίκως. Τι γίνεται εδώ? Αυτοί αφήνουν όλα τα λεφτά τους όπου να είναι. Okay. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε. Δεν βλέπουμε. Καλή φάση. Δεν βλέπουμε κανέναν. Απλή αναφορά, μερικά νομίσματα ακόμη και ψάχνουμε για μια βόμβα. Συνεχίζουμε λοιπόν. Άλλο ψώνιο κι αυτός. Μπορούμε να ανοίξουμε κάποιο από τα σιρτάρια? Όχι. Εδώ είναι. Και πήραμε τη βόμβα μας. Empty bottle, ένα βιβλίο. Άντε καλά. Δεν μπορώ να το πάρω. Δεν μπορώ να το πάρω, κρίμα. Okay. Οπότε τώρα πάρουμε και τα ψηλά. Ότι δεν μας νοιάζει. Okay. By
pressing Q, ωραία, 6, πατώντας Q και Y μπορώ να κοιτάω από το πλάι πολύ κρυφά. Πώς κρύβω τα όπλα μου όμως, δεν ξέρω. Αν πατήσω αυτό, αν πατήσω αυτό, ούτε δοκιμάζω εδώ όλα τα κουμπιά, παιδιά, δεν μπορώ να καταλάβω. Οπα. Και οι objectives προφανώς το J. Οπα. Θα ήταν πολύ πιο έξυπνο. Οχ. Καλή φάση. Οπα. Κατάλαβες, πάτησα το κουμπί του record. Ας πάμε να δούμε λοιπόν τα controls, γιατί θα βγάλουμε άκρη. Ok, health, mana, notes, inventory, quick load, shortcuts. Τίποτα. Spacebar jump. Gamepad settings. Τέλος πάντων, δεν βγάζω άκρη. Υποθέτω ότι αυτό είναι το stealth mode. Ναι. Για να ανέβουμε στη stealth mode. Ας γίνουμε λίγο stealth. Και πώς ακριβώς θα περάσω από εκεί μέσα. Για... με πήρε χαμπάρι. Okay. Για να δούμε εδώ μέσα τι παίζει. Bullets. Φαγητό. Ναι, ναι, θα γίνω χοντρός στο τέλος. Για να δούμε εδώ τι έχει. Και άλλα λεφτά. Και άλλες σφαίρες. Και κάτι άνοιξε. Που μάλλον δεν ξέρω αν έπρεπε να το ανοίξω ακόμα. Πού πήγε ο άλλος? Black guns. Και ας συνεχίσουμε λοιπόν. Δεν βλέπω το point να καθόμαστε εδώ. Sorry που δεν μιλάω πολύ, αλλά εδώ προσπαθώ να βγάλω κι εγώ άκρη το τι παίζει, το τι γίνεται να... Για να δούμε, ας βάλουμε τα εκρηκτικά και μετά λογικά θα πρέπει να τρέξουμε προς τα κάπου. Οκ, τρέχουμε. Και τώρα ξανατρέχουμε. Και πηδάμε. Τρέχω, πηδάω μέσα στο νερό και πάμε για τους υπονόμους όπως μας είπε το παλικάρι στο γράμμα.
για να δούμε. Μας υποσχέθηκε εδώ πέρα ότι θα βρούμε κάποιον εξοπλισμό. Ελπίζω να μην μας κοροϊδεύε. Και κατά πάσα πιθανότητα μέχρι το επόμενο επεισόδιο θα πρέπει να βρω πως πως κάνουμε sneak, γιατί το control δεν βλέπω να δουλεύει. Κάπως κρύβουμε τα όπλα μας κατά πάσα πιθανότητα, υποθέτω. Αλλά δεν μπορώ να βρω κάποια άκρη προς το παρόν. Θα το ψάξω και θα δούμε. Okay. Πιστεύω ότι κάπου εδώ είναι ένα καλό σημείο για να κλείσουμε το επεισόδιο 1. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε, που δεν το κόβω, για πρώτο επεισόδιο πιστεύω ότι ήταν εντάξει, αρκετά καλό. Αν σας άρεσε και θέλετε να δείτε κι άλλο, σιγουρευτείτε ότι το δηλώνετε κάτω ότι σας αρέσει, πατήστε like. Κάντε subscribe για περισσότερα βίντεο. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας!